Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ ώρα κομμάτιας. Αυτοί είμαστε. Ναι. Και έχουμε έρθει σε ένα ιδιαίτερο σπίτι μιας πάρα πολύ καλής φίλης. Πολύ καλής φίλης. Η οποία συλλέγει αντικείμενα ανά τον κόσμο. Θα τα δείτε στο βίντεο. Και από παλιπολία. Το κάθε ένα έχει να πει μια ιστορία. Το κάθε ένα έχει τη δικιά του ενέργεια. Τα συλλέγει αυτά τα πράγματα τώρα. Πάνω από 20 χρόνια. Πάνω από 20 χρόνια. 20-23, μπορεί και παραπάνω. Θα δείτε τα πάντα από άλλες χώρες. Παντού. Δηλαδή είναι απίστευτο. Λοιπόν. Εγώ με την κάμερα, μου αρέσει. Ναι, μας φώναξε το κορίτσι μας εδώ. Γιατί τα τελευταία 2-3 χρόνια. Κάτσε σε γύρισο πλάνο. Ναι. Γιατί υπάρχουν κάποια ιδιαίτερα φαινόμενα που έχουν γίνει το τελευταίο καιρό, πάρα πολύ έντονα. Είχαν αρχίσει πριν 3 χρόνια αυτά τα φαινόμενα, όταν στην κατοχή της ήρθε από ένα υπαίθριο παζάρ, ήρθε μια φωτογραφία ενός ναύτη. Δεν ξέρει ποιος είναι, από πού είναι, ποια είναι η καταγωγή του. Τίποτα. Λοιπόν, αλλά σε μία βαρβάτη ίωση ενός αγαπημένου προσώπου της, έχει έρθει σε έντονη επαφή μαζί της, σαν να έχει πάθει η ψυχή αυτού του ανθρώπου ψύχωση. Δεν υπάρχει στη ζωή, έχει φύγει. Αυτό που μου βγάζει εμένα, ναι, γιατί όταν πρώτο ήρθα εδώ πέρα και την είδα τη φωτογραφία, έπαθα κι εγώ ένα πακακάο, δηλαδή έπαθα κι εγώ ένα ταράκουλο και μου βάλε πολλές πληροφορίες. Θέλω να σου δείξω τη φωτογραφία, θα έρθεις μαζί μου? Όχι. Γιατί? Θα πάω μόνος μου γιατί χωράμε. Ωραία, πήγαινε μόνο. Πήγαινε μόνος, δεν πειράζει. Καταρχήν, κοιτάξτε εδώ πέρα ένα κόσμημα. Εγώ τουλάχιστον το καταλαβαίνω σαν αναπερική καρέκλα. Τι εποχής περίπου? 1900 λίγο. Και όσοι δεν πιστεύετε στους μπλε δαίμονες, πάρτε και ένα μπλε δαίμονα. Συγγνώμη, παρασύρθηκα. Λοιπόν, ο λόγος γίνεται για αυτήν εδώ πέρα τη φωτογραφία. Αυτό είναι εδώ πέρα την αυτή. Το όνομά του, εμένα αυτό που μου βγήκε, είναι Πέτρος. Βέβαια και στο όνειρο της κοπέλας που τον έχει δει πάρα πολλές φορές και που έχει επικοινωνήσει, γιατί είναι και ευσυναίσθητη και βλέπει πράγματα, της έχει πει το όνομα Πέτρος. Ναι, όντως. Λοιπόν, έχω κάτσει μέσα εδώ με όλα αυτά τα αντικείμενα. Με έχει πιάσει πονοκέφαλος πρώτον, πονοκέφαλος και διάφορες έτσι, διάφορα συναισθήματα, πάρα πολύ. Κάνει και ζέστη, έχω μητρώσει. Αλλά από όλα τα αντικείμενα, τα δύο που με έχουν τραβήξει πάρα πολύ και ο λόγος που μας φώναξε το κορίτσι μου, είναι η φωτογραφία μέσα που σας έδειξα και αυτή η κούκλα εκεί. Η οποία, αυτή εδώ. Η μεγάλη. Ναι, η οποία άμα την κοιτάξει, έχω βάλει και το EMF εκεί πέρα. Σε παρακολουθεί. Κάτσε να χαμηλώσω λίγο φωτισμούς γιατί την τυφλώσαμε. Σε παρακολουθεί. Όπου και να κοιτάξεις, είναι σαν να σε ακολουθάει το βλέμμα του. Άμα γυρίσει μάτια φεύγω. Άμα γυρίσει μάτια, έχω φύγει κι εγώ. Άμα γυρίσει μάτια φεύγω. Εν τω μεταξύ είναι αρκετά μεγάλη, αν συγκρίνεις με το χέρι μου, αυτό με το χέρι μου, είναι αρκετά μεγάλη. Ναι. Σχεδόν όσο είναι όλη μου η παλάμη με τα δάχτυλα, είναι το πρόσωπό της. Οπότε φανταστείτε και το υπόλοιπο το κορμί. Έχει όγκο. Λοιπόν, ας πούμε λίγο την ιστορία για τον ναύτη. Όπως είπα πριν, το κορίτσι μας το βρήκε σε ένα υπαίθριο παζάρ. Την τράβηξε αυτή τη φωτογραφία. Να την πάρει.
Ε, όταν πρωτοήρθε... Ποια κράνη? Θυμάσαι ψυχοφέλα, ναι. Ας... Λοιπόν, λοιπόν, ε, όταν πρωτοήρθα εδώ πέρα, όπως είπα πριν, ήταν πολύ έντονα τα συναισθήματα, όπως είναι και τώρα. Πόνος στο σβέρκο, πόνος, έχει παλμίες και δεν είναι φόβος, γιατί νιώθω ήρεμα εδώ μέσα. Αλλά έχει να κάνει με το συγκεκριμένο, όταν πήγα κοντά στην φωτογραφία μου βγάλε και εμένα το όνομα Πέτρος, πριν μου πει το κορίτσι μου τίποτα. Το άκουσες και εσύ αυτό το θόρυβο? Ναι, ήταν η πλάτη μου πάνω Α, στο ψαράκι. ψαράκι, λοιπόν. Και όπως είπα, το όνομα Πέτρος, το οποίο της έχει δώσει και μέσω από όνειρου και ξύπνιο το όνομα Πέτρος επίσης, ο οποίος αυτό που μου βγάζει ότι ήταν παντρεμένος, νιώπαντρος κιόλας, και πρέπει να είχαν και κανένα αγοράκι με τη γυναίκα του. Μικρό. Ήταν ναύτης, είχε φύγει στα καράβια, πρέπει να ήταν 28, 27, 30 max. Τον δολοφονήσανε πάνω στο καράβι. Ήταν εν όταν ταξιδεύει, έτσι. Ναι. Ήταν εν πλώ. Αυτό που βλέπω ήταν τη θάλασσα, πολύ τρικυμία, να βρέχει. Έχει ανέβει πάνω στην πλώρη για τσιγάρο και πάει να μαζέψει, λέει, να μαζέψει τα σκοινιά. Και όπως μαζεύει τα σκοινιά και τα γεννάει γύρω-γύρω να τα μαζέψει, γιατί κάπως είχαν φύγει τα σκοινιά. Στην αρχή έλεγα ότι το σκοινί τον έκοψε, αλλά μετά είδα ότι ήταν ένας άλλος ναύτης, υποτίθεται φίλος, καρδιακός. Μου βγάζει το όνομα Γεράσιμος. Γεράσιμος, από γάμα το όνομα. Γιώργος Γεράσιμος, αυτό το όνομα μου βγάζει. Και θέλω να παίξω λίγο με το costume μετά. Και ήρθε από πίσω, την ώρα που ήταν σκυμμένος και πέταγε το τσιγάρο έτσι στο στόμα για να δέσει το σκοινί. Και με ένα μαχαίρι με μαύρη λεπίδα τον έκοψε. Και πέταξε το σώμα του. Αυτός από το σοκ του κοίταξε κάτω και είδε τα αίματα να τρέχουν πάνω στο uniform και τον έσπρωξε μες στη θάλασσα. Είπε όμως ψέματα ότι χτύπησε μαζί με το σκοινί, γι' αυτό έβλεπα εγώ σκοινί πριν, ότι χτύπησε με το σκοινί, τον έκοψε το σκοινί, έτσι είπε ο φίλος ψέματα, και ότι έπεσε μέσα στην θάλασσα, και με το που έπεσε μες στη θάλασσα φώναξε βοήθεια, βοήθεια, men overboard. Και πέταξε και το μαχαίρι μαζί. Και βέβαια εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν κάμερες και να τα πράγματα. Μιλάμε για πάντα και 1965, 60, 50, εκεί, αυτή η εποχή μου βγάζει. Πιο μετά, μπορεί και πιο μετά, 80, πιο πριν, 1900. Οκ. Α, ωραία. Οκ, πιο πριν λέει το κορίτσι εδώ πέρα. Απλά με να μου βγάλει εκεί 1950 και 60 εκεί. Άρα μπορεί να ήταν 1920 που λέει και το κορίτσι μου εδώ πέρα. Το οποίο αυτός ο ναύτης, ο υποτιθέμενος φίλος, γύρισε πίσω, βρήκε τη γυναίκα του Πέτρου και την πήρε όπως ήταν η χείρα, την παντρεύτηκε, γιατί τον ζήλευε τον φίλο του, που ήταν ευτυχισμένος. Αυτό μου βγάζει. Αλλά τι γίνεται τώρα? Ο λόγος που έχει ψύχωση η ψυχή του δεν έχει ελευθερωθεί, δεν έχει, πώς το λένε, είναι εγκλωβισμένο. Δεν έχει ηρεμήσει γιατί τον σκοτώσανε. Τον σκοτώσανε άδικα. Από ζήλια.
άνθρωπος καρδιακός, φίλος του, που υποτίθεται τον αγαπούσε, το φέρει σε τη ζωή από ζήλια. Έχει θυμό. Λοιπόν, οκ. Με τη φίλη μου, με το κορίτσι μας εδώ πέρα, έχει μία ψύχωση. Αυτό που μου χάσει εμένα είναι γιατί του θυμίζει τη γυναίκα του. Και δεν θέλει κανένα ανοικόδο δηλαδή. Έχει ψύχωση μαζί της. Κάθε βράδυ, 2-3 η ώρα, ξεκινάνε πανηγύρια εδώ πέρα. Έντονα φαινόμενα. Εντάξει, νιώθω ότι κάτι με ακούπησε μόλις τώρα, ελαφριά έτσι, και στο πόδι. Οκ. Εκεί που ήμουν. Ακούγονται κάτι τριξίματα, αλλά μπορεί να είναι από το ξύλο της κάνει. Ναι, ένιωσα κάποιος να μου κάνει έτσι, έτσι. Οκ. Δεν έκανε σκάλα. Λοιπόν, είπαμε ότι ήμασταν ήσυχα. Μη μου κάνετε τέτοια τώρα να με ακουμπάτε. Δεν μ' αρέσει. Το νιώθω πολύ έντονα, παιδιά. Έχει σκοθεί όλη η τρίχα μου, έτσι. Κοίτα εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται. Κοίτα. Ωραία πράγματα, λοιπόν. Ωραία. Αποτυχία. Όχι, δεν είμαι αποτυχία εγώ. Περίμενε, κλείνουμε για λίγο. Ναι. Τώρα τραβάω, πρόσεχε τα πόδια σου, μου κολλήσει κανένα χαλάκι και φύγουν όλα μαζί κάτω. Και η κάμερα. Εν τω μεταξύ μου έχει πιάσει, ξέρεις, σαν υπνηλία τώρα, και όταν πιάνει εμένα υπνηλία είναι λίγο περίεργα τα πράγματα. Λοιπόν, χωρίς να τα πάρεις μαζί σου. Γίνεται να μετακινηθείς εδώ μέσα. Δεν γίνεται. Πραγματικός. Ναι. Είναι ο Πέτρος πραγματικός? Πες μου, Πέτρο, γιατί την ενοχλείς? Σου θυμίζει τη γυναίκα σου? Εγώ θέλω να επικοινωνήσω με τον Πέτρο. Θέλω να μου πεις αυτά που αισθάνομαι εγώ και που νιώθω και εγώ και το κορίτσι μας, αν είναι αυτά που όντως έχουν γίνει. Απογοητευμένος. Είσαι απογοητευμένος. Απογοητευμένος τι, από τη ζωή, από τους ανθρώπους? Ψάχνεις δικαίωση? Έχω μια ερώτηση. Ναι. Αν θεωρήσουμε ότι Εσείς. ότι ο ένας με κάποιο τρόπο, είτε με το σκηνή είτε με τη λεπίδα, τέλος πάντων, με κάποιο τρόπο πνίγηκε και χάθηκε παπαλάτος. Εγώ βλέπω φόνο, φωνάζει. Οκ. Και ο φίλος του, ουσιαστικά, απλά όταν επέστρεψε στο σπίτι του για να πει τα νέα στη γυναίκα του φίλου του που χάθηκε, ίσως να το θεώρησε καλό ή σωστό, το οποίο παίζει και λίγο το σενάριο για την εποχή εκείνη. Απλά, όπως είπες εσύ, να την έκανε τελικά η γυναίκα του και καλά για να τον αντικαταστήσει το φίλο του, σαν να τον προς τιμή του και καλά, ότι θα την προσέχω εγώ στη θέση. Ναι, αλλά λέει γιατί δεν ακούει ο κόσμος. Γάντι λέει, γάντι. Κάτι για γάντι. Ποιος φοράει γάντι? Μπορεί να ταιριάζει γάντι. Ναι, μπορεί να ταιριάζει γάντι σε αυτό που λες. Και οι ναύτες φοράγαν γάντια.
Ναι, υποχρεωτικά όταν κάνεις κάποιες δουλειές. Εν τω μεταξύ έχουν βάλει το ένα IMF εκεί στην κούκλα. Την εποχή εκείνη δεν υπήρχαν γάντια, εκτός από τα γάντια που ήταν της καλεσθησίας. Νομίζω δεν υπήρχαν γάντια εργασίας. Ήταν πολύ λίγοι αυτοί που φοράγανε γάντια εργασίας. Κάτι σιδηρουργοί ήταν και κάτι τέτοιοι Ναι. που φοράγανε γάντια. Το PPI δεν υπήρχε στο μυαλό του κόσμου. Okay. Έχει καμιά σχέση με την πραγματικότητα αυτό που λέω? Ταιριάζει κάπου? Εμπρός. Εμπρός τι? Της Ελλάδας. Φρουρός. Όχι, είναι εμπρός της ΑΕΚ Παλικάρια. Αλλά αυτό έχει να κάνει με αθλητικά, δεν κολλάει. Εντάξει. Πέτρο, θέλω να μου απαντήσεις. Θέλω να επικοινωνήσουμε. Έρχομαι με σεβασμό. Ξέρω ότι είσαι εδώ μέσα στο χώρο. Ξέρω ότι το κορίτσι μας το βλέπεις, λες και είναι η γυναίκα σου που δεν πρόλαβες να ζήσεις. Με σένα θέλω να επικοινωνήσω. Διστακτικός. Μην είσαι διστακτικός. Μπορείς ελεύθερα να μας μιλήσεις. Προαιρετικά. Ωραία. Το όνομα της γυναίκας σου. Πες μου το όνομα της γυναίκας σου. Ή πες μου χαρακτηριστικά που θυμάσαι από αυτήν. Είναι τόσο πολλά τα αντικείμενα που πραγματικά και το air condition που έχουμε βάλει δεν κάνει τίποτα. Τίποτα. Αλλά υπομονή, θα βγει. Δώσ' μου στοιχεία της γυναίκας σου. Ή το όνομά της. Ή το που έμενε. Το που είχατε σπίτι. Παρακαλώ, συνεχίστε. Εγώ από σένα περιμένω. Αυτό που είχα να πω, το περιμένω μια απάντηση δική σου. Και από εκεί και μετά Να ξέρεις ότι είναι συνέχεια εδώ. Δεν είναι και άλλα πράγματα εδώ, αλλά αυτός είναι πολύ έντονα. Είναι κάτι που σε δυσκολεύει στο να μας δώσεις απαντήσεις. Να πούμε στον κόσμο ότι δεν μπορούμε να βάλουμε άλλα πληπλίκια, γιατί κοιμάται κόσμος εδώ. Υπάρχει κόσμος εδώ πέρα. Υπάρχει κόσμος που μένει μέσα στο σπίτι και κοιμάται και δεν μπορούμε, άρα το μόνο που μπορούμε να βάλουμε είναι... Το ρολόι πάει σωστά. Ωραία. Η ώρα είναι 1:57. Το βράδυ. Ναι. Και δεν μπορούμε. Πέτρο, θέλω να μου πεις τι ζητάς. Γιατί δεν έχεις προχωρήσει. Δικαιοσύνη. Revenge. Να δικαιωθεί το όνομά του. Όπως το είπες πριν, έχεις σκεφτεί την εκδίκηση? Ή θα σε διέφερε η εκδίκηση? Ωραία. Και πες ότι θέλει να κάνει εκδίκηση. Σε ποιον? Μιλάμε για 1920. Ο άλλος δεν πρέπει να ζει καν. Ναι, γι' αυτό ακριβώς θα θέλω να το πάω βήμα-βήμα, πώς πάρουμε κανένα όνομα, κάποια άλλη πληροφορία. Εσύ μήπως έχεις καμιά πεντάλια να κάνεις τον εαυτό σου? Έχεις. Γιατί έχεις σταθεί, κακομοίρα. Ναι, το βλέπω, το IMF κάνει κάτι. Και δεν ξέρω αν είναι από την κούκλα. Προαιρετικά. Μην κολλάς όμως με τις ίδιες λέξεις. Προχώρα, θέλω να ακούσω καινούριες πληροφορίες, νέα πράγματα. Αναγνωρίζεις το μέρος που είσαι τώρα, το χώρο που είσαι τώρα?
Σε εμάς γιατί δεν μιλάς? Σε ενοχλούμε που είμαστε εδώ? Να ξέρεις ότι η γυναίκα σου περιμένει. Αμαρτωλός. Η γυναίκα σου περιμένει. Στην άλλη πλευρά. Αμαρτωλός είναι αυτός που σε σκότωσε. Που σε φέρει στη ζωή μάλλον. Και προτίμησε να είναι με τη γυναίκα σου. Εμένα θέλω να μου πεις γιατί με το κορίτσι μας αυτό, τι θες σου θυμίζει την γυναίκα σου? Εν τω μεταξύ, δεν έχω ιδρώσει στο λαιμό, αλλά νιώθω σαν να στάζει κάτι, σαν παγωμένο. Εδώ πίσω εγώ κάνω πάντως. Το ξέρω ότι εσύ κάνεις, αλλά εδώ το λαιμό μου σαν να περνάει αεράκι, σαν να έχει κοπεί και να περνάει Θες να κάνουμε αεράκι. 5 λεπτά διάλειμμα? Αμαρτωλός. Ναι, άστο εδώ να χτυπάει μόνο του και πάμε να κάνουμε ένα διάλειμμα 5 λεπτών. Λίγο χαμήλωσέ το. Ναι. Ωραία, άστο εδώ. Βάλε εδώ. Κλείστο. Όχι, άστο εδώ. Στην κάμερα. Να τραβάει, δεν ξέρεις τι μπορεί να πιάσει. Ωραία. Ναι. Φύγουν όλα. Πού μπορούμε να καχνήσουμε? Να πλήγωσε. Σίγουρα. Παίρνα εσύ. Σε πράγμα, μην γράψει τίποτα αυτό. Ωραία. Φέρε μου το εδώ. Και βάλτε εκεί που είναι κούκλα. Αχ, τι βρένιο. Θα την κάνω τη ζημιά. Το βλέπω εγώ. Λοιπόν, καθίστε λίγο εδώ μόνοι σας. Στο άλλο δωμάτιο, έχεις άλλο δωμάτιο? Θα χαμηλώσω λίγο το φωτισμό. Ε? Ωραία. Ωραία, φίλα. Ναι, δεν θέλει. Όταν είχε έρθει η άλλη μίλαγε, είχατε βάλει... Δεν είχε βάλει. Μπας φανεί καμία λέξη, να το βλέπετε εσείς. Το χτυπάει. Ναι ρε, θα φύγω. Μην κάνεις έτσι. Θα φύγω. Φύγω και το μικρόφωνο. Το χρειάζεσαι. Απολύτως.
Απολύτως. Απολύτως. Απολύτως. Απολύτως. Απολύτως. Συνείδηση. Απολύτως. Μωρό. Μωρό.
Συνείδηση. Συνείδηση. Απολύτως. Απολύτως. Μωρό. Λοιπόν, επέστρεψα. Ό,τι έγραψες, έγραψες. Κατερίνα, Άνοιξε. Λοιπόν, έχεις μπαταρία. έχει 10%. Μμ. Τι θες να κάνεις? Σου δώσω εγώ το power bank. Ναι. Ωραία. Το έχω συνδέσει. Λοιπόν, εγώ θα διώξω το Στέλιο από εδώ, γιατί μάλλον σε ενοχλεί η ιατρική φιγούρα. Και θα κάτσουμε οι δυο μας εδώ πέρα και θα τα πούμε. Πετράκι.
Πω, με πιάσει νύστα. Θα σταματήσω μία. Επισκέπτης. Ναι, επισκέπτης είμαι. Ή είσαι εσύ ο επισκέπτης? Για πες μου. Ωραία. Λοιπόν. Ωραία. Πέτρο μου. Πες μου. Αχ, μου ήρθε μια μελωδία περίεργη. Πες μου, Πέτρο. Γιατί σου αφαιρέθηκε η ζωή? Εγώ θέλω να μου πεις πού είναι η φωτογραφία σου, σε ποιο σημείο του σπιτιού. Για πες μου. Πού είναι η φωτογραφία σου? Τον έδιωξα εδώ στο ίδιο, τον έδιωξα τον άντρα από εδώ μέσα. Γιατί ξέρω ότι σε ενοχλούν οι άντρες. Έχεις μίσος. Για αυτό που σου κάνανε, για την αδικία. Πες μου λοιπόν. Γιατί... Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου και σε σένα. Με χτυπάει το EMF, και δεν μπορώ να το τραβήξω εγώ εδώ. Θες να μου το δώσεις εδώ, να το βάλω κάπου εκεί, εδώ. Γιατί? Ο καθρέφτης, Το βάλω εγώ εδώ. Λοιπόν. Δίπλα μου. Με το καθρέφτης, ποιος καθρέφτης? Από εκεί. Α, έχεις... Ναι. Ακούστηκε από εκεί ο τόρυβος. Λοιπόν, γεια σου και σένα, ναι. Καλώς ήρθες. Θέλω να ξέρω αν μιλάω με τον Πέτρο. Αν μιλάω με τον Πέτρο, πώς να μου απαντήσεις είτε μέσω από εδώ, ένα ναι, είτε να ανάψεις τα λαμπάκια εδώ πέρα. Πραγματικός. Πραγματικός. Οκ. Άρα είσαι εσύ. Ή να κάνεις ένα θόρυβο. Δεν ήταν αυτό. Τι είναι αυτό? Όχι από εδώ. Οκ. Πες μου, σε παρακαλώ, γιατί δεν έχεις προχωρήσει. Τη δικαιοσύνη σου δεν θα τη βρεις εδώ. Από τη ζωή έχει φύγει και η γυναίκα σου και αυτός που σου αφαίρεσε τη ζωή. Θέλω να μου πεις το όνομά του. Ή δεν τα θυμάσαι αυτά? Θέλω να πεις αν είναι Γιώργος ή Γεράσιμος. Κάνε τα λαμπάκια να ανάψουμε. Απάντησε μου μέσα από εδώ. Χτύπα. Εδώ. Κάνε αθόρυβο. Δεν θα κάτσω για πολύ, θα φύγω. Είμαι εδώ, αν θες να πεις κάποια πράγματα, να έρθει το όνομά σου σε δικαίωση. Ανεβλαβής. Οκ. Είναι το όνομά σου Πέτρος, όπως το νιώθω. Γιατί εγώ σε φωνάζω Πέτρο. Και σαν Πέτρος έχει συστηθεί και στο κορίτσι μας. Και στον κόσμο. Απλά, ξέρεις, θέλω να το ξαναυπενθυμίσω.
Τη γυναίκα σου πώς τη λέγανε? Πραγματικός. Είσαι πραγματικός, ναι. Υπάρχεις. Υπάρχει φωτογραφία σου. Υπάρχεις στο χώρο. Πού είναι η φωτογραφία σου κρεμασμένη, ξέρεις? Δεν μπορώ να σε δω. Εγώ όμως μπορώ να σε δω. Και τα μάτια σου. Και το χαμόγελό σου. Που όταν χαμογέλαγες έλαβε το πρόσωπό σου. Είχες όμορφο χαμόγελο. Παιχνιδιάρικο. Σαν μικρό παιδάκι. Αθώο χαμόγελο. Και έκανες και λακάκια όταν χαμογελώσεις. Είσαι ένα πολύ γλυκό παιδί. Έφυγες άδικα. Από ζήλια. Πραγματικός. Ναι, πραγματικά έφυγες από ζήλια. Πραγματικός. Το ξέρω. Το ξέρω. Αλλά δεν μου δίνεις άλλα στοιχεία. Θέλω να μου δώσεις το όνομα της γυναίκας σου. Το όνομα του γιού σου. Το όνομα αυτού που σου αφαίρεσε στη ζωή. 1 από τα 3, σε παρακαλώ. Θέλω να μου πεις γιατί ενοχλείς το κορίτσι. Δεν μπορώ να σε δω. Εγώ μπορώ όμως. Θέλω να μου πεις γιατί ενοχλείς το κορίτσι μας. Γιατί ώρες είσαι πάρα πολύ επιθετικός. Της έχει κάνει λίγο τη ζωή άνω κάτω, τα όνειρα. Και την έχει κάνει να παθαίνει σαν μια ψύχωση μαζί σου. Την όμως είναι ζωντανή και εσύ δεν υπάρχεις. Σαν ενέργεια υπάρχεις, δεν υπάρχεις σαν σώμα. Και δεν θέλω να της αντίζεσαι με αυτό που σου λέω. Μια αλήθεια. Νιώθω ότι κάτι μου σπίτι την καρδιά και δεν Πραγματικός. του αρέσει αυτό που του λέω. Σαν να μου σφίγγει την καρδιά και να έχω σαν αριθμίες, να νιώθω την καρδιά μου να κάνει ντουκ, ντουκ, ντουκ. Μια θλίψη, Εγώ το κλείνω πάλι, το ξανανοίγω για ενεργοποίηση. Αλλάξουμε λίγο εδώ. Αλλά το κορίτσι μου έχει τη ζωή μέσα της. Εσύ είσαι ενέργεια. Έχει σώμα, έχει ψυχή. Σαν η ψυχή σου είναι ακόμα εδώ, δεν έχει φύγει. Τα είπαμε. Τρύπα. Μες στο καράβι. Εγώ ξέρω ότι σε ρίξανε, αφού σου αφαίρεσαν τη ζωή. Τι είναι, επειδή δεν βρέθηκε ποτέ το σώμα σου? Τρύπα. Εκεί που πνίγηκε.
Εκεί μέσα σε πετάξανε στη θάλασσα σε μια τρύπα. Σε πέταξε μάλλον. Θέλω όμως να δεις το κορίτσι μου ίσου. Να προχωρήσεις. Να πας στην άλλη πλευρά, εκεί που σε περιμένει η γυναίκα σου. Δαίμονας. Λες ψέματα, δεν υπάρχει. Ότι υπάρχουν διάφορα πραγματάκια εδώ μέσα, ναι, αλλά όχι δαίμονας. Κάτι άλλο. Παίζουν κάτι άλλο. Δεν θέλω να παίξουμε με λέξεις τώρα. Σε ρώτησα 3-4 πράγματα. Σε ρώτησα το όνομα του ανθρώπου που σου φέρει στη ζωή, της γυναίκας σου, του παιδιού σου. Πάμε, 3 πράγματα. Σου είπα ολόκληρη την ιστορία της ζωής σου. Ήσουν ευτυχισμένος, έφυγες πάρα πολύ νωρίς, γιατί ήταν η δουλειά σου στα καράβια. Τέλειος. Τέλειος. Ναι, ήσουν ένας τέλειος άνθρωπος. Αγαπούσες τη γυναίκα σου, αγαπούσες το παιδάκι σου, έφυγες αναγκαστικά για τα καράβια γιατί έπρεπε να ταΐσεις την οικογένειά σου. Με αυτόν που ήσουν στα καράβια που ήταν καρδιακός σου φίλος, αλλά είχε μάτια για τη γυναίκα σου και ζήλια. Αχ. Νιώθω σαν να μου σφίγγει την καρδιά όσο μιλάω για αυτό το πράγμα. Ναι. Όλο αυτό. Σαν να σφίγγει η καρδιά μου αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ένα καλό παιδί ήσουν να πω, είπαμε, αγαπούσες το γέννη. Ενθαρρυντικό. Ναι. Είναι. Το άρεσε. Ένα καλό παιδί που αγαπούσε την οικογένειά σου, το αγοράκι σου, έφυγες να ζήσεις. Ενθαρρυντικό. Ναι. Και ήρθε ο καρδιακός σου φίλος μαζί. Αλλά τελικά δεν ήταν καρδιακός φίλος, Θέλω να μου πεις τι ψάχνεις. Αφού έχει φύγει και αυτός από τη ζωή και η γυναίκα σου. Η δικαιοσύνη σου. Το γιατί, το είπαμε γιατί. Σου το απαντάω εγώ το γιατί. Έτσι ζήλευα. Αλλά εγώ θέλω να προχωρήσεις γιατί δεν πρέπει να είσαι εδώ. Πρέπει να ελευθερωθείς. Ούτε να προκαλείς θέματα το κορίτσι μου εδώ πέρα. Κάτω πάτωμα. Ναι, στο κάτω πάτωμα. Ναι. Εκεί που ανατρίχιασε. Εκεί είναι η φωτογραφία σου, την είδαμε. Στο κάτω πάτωμα. Μπράβο. Μπράβο, Πέτρο. Τώρα κάπου πάμε. Κάπου φτάνουμε. Τώρα πες μου το όνομα του. Είναι εδώ. Είσαι εδώ, το ξέρω. Είσαι εδώ μαζί μας. Μπράβο. Πες μου ονόματα τώρα που σου ζήτησα. Πες σου στο λίγο άμα θέλει να πάει πάνω για τσιγάρο. Δεν Τι χρειάζεται. έπαθα. Τι έπαθες. Σου αφαιρέσαν τη ζωή. Το ξέχασες. Το έχεις ξεχάσει. Τι θυμάσαι. Νεκροταφείο. Ναι, στο νεκροταφείο που είναι. Είδατε ότι έχει... Ναι. Δεν είναι μέσα το σώμα του. Όχι, δεν τον βρήκαμε. Αλυσίδες. Αλυσίδες, μήπως εννοείς τα σκοινιά που ήταν που έδαινες πάνω στην πλώρη. Ή έχεις αλυσίδες εδώ που σε κρατάνε στη γη, που νιώθεις ότι σαν αλυσίδες. Για πες μου. Μάλλον το δεύτερο. Οι αλυσίδες που νιώθεις εδώ στη γη. Πες μου. Ενθαρρυντικό. Ναι. Πες μου αν το κορίτσι μας σου θυμίζει τη γυναίκα σου. Πες μου ένα ναι ή όχι. Ή άναψε αυτό το ρημάδι εδώ πέρα και κάντο
Ναι, να πάει όλο κόκκινο. Όχι, να πάει το μισό. Εδώ, αυτό εδώ, το μπλιμπλίκι που έχω εδώ. Για πάμε. Είναι εδώ. Το ξέρω ότι είσαι εδώ. Αλλά δεν πρέπει να είσαι εδώ, πρέπει να φύγεις. Πρέπει να προχωρήσεις, πρέπει να ελευθερωθείς, πρέπει να κόψεις αλυσίδες. Το κορίτσι μας δεν είναι η γυναίκα σου. Θεωρείς ότι είναι η μετανασάρκωσή της. Για πες μου. Και να είναι η μετανασάρκωσή της. Είπαμε, δεν μπορείς να οδεύσεις μαζί της. Εσύ είσαι στη χώρα των μη ζωντανών, των νεκρών, και το κορίτσι μας είναι ζωντανό. Είναι εδώ. Αυτό μου το έχεις πει. Θέλω να πεις κάτι άλλο όμως. Θέλω να πεις το όνομα της γυναίκας σου. Πάμε πάλι. Το θυμάσαι? Το θυμάσαι το όνομά της? Γιατί μάλλον τόσα χρόνια που είσαι περιπλανόμενος στη γη, έχεις ξεχάσει το όνομα του παιδιού σου, τη γυναίκα σου, το υποτιθέμενο κολλητού. Θες να φύγω? Δωροδοκημένος. Δωροδοκήθηκε. Ποιος δωροδοκήθηκε? Ο κολλητός? Η γυναίκα του? Μπράβο, Στέλιο. Η γυναίκα του δωροδοκήθηκε από τον κολλητό. Το σκέφτηκα πριν γυναίκα του, αλλά λέω, Γιατί τον ξέπαξα. τι ήταν αυτό, κρακ? Λίγο η τέτοια κολλήση, γιατί είναι τραυματικό. Είναι ζεστό. Το αίμα που έτρεχε. Και πες. Θα αντικαταστήσω το φίλο μου. Λοιπόν, χαμός τέλος πάντων και μπορώ να στο έχω σπίτι και την τότε πολυτέλεια αυτή την άλλα. Δωροδοκία το θέλω. Ναι. Είσαι εντάξει, κορίτσι? Οκ. Δωροδόκησε την γυναίκα σου. Ακούγονται διάφοροι θορύβοι τώρα. Σαν να τον ενοχλεί τώρα που είμαστε. Και ακούγεται από τη γωνία μέσα που είναι η φωτογραφία. Ενοχλείτε τώρα. Σε ενοχλεί που είμαστε εδώ? Είναι εδώ. Ναι, είμαστε εδώ. Θα φύγουμε σε λίγο όμως και θα σε αφήσουμε σε ησυχία. Δωροδοκήθηκε η γυναίκα σου από τον καλύτερο σου φίλο, τον καρδιακό σου φίλο. Δώσ' μου χρονολογία. Ακριβώς. Ή αν ήσουν μισοπέλαγα, όπως λέμε, το δώσω περίπου σε τι περιοχή. Γιατί σε έχει πιάσει νευρικότητα? Σε έχει πιάσει μια νευρικότητα αυτή τη στιγμή και μια θλίψη. Θες να κλάψεις? Τώρα τα έχεις όλα μαζί. Γιατί, αγάπη μου? Οκ. Μπορείς να μην ενοχλείς τη Μαρία, σε παρακαλώ? Το κόψω το. Φοβισμένος. Φοβισμένος. Μπορείς να μην το ενοχλείς το κορίτσι μας?
την κάνεις και νιώθει αμήχανα. Να τρέμει, να θέλει να κλάψει. Εγώ το βλέπω, το νιώθω. Βλέπω τη θλίψη στα μάτια της. Και δεν φοράω και τα καβά μου κιόλας να σε βλέπω καλά. Αλλά νιώθω ότι σε έχει πιάσει μια νευρικότητα, μια θλίψη, μια όλα αυτά. Νέστορ. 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 Νέστορας. Νέστορ υπάρχει και στα ξένα. Όνομα, ναι. Το παιδί σου λέγανε έτσι. Ναι, γιατί ρώτησες για μεσοπέλογα εσύ. Τι. Τίποτα κάνω. Ωραία. Νέστορ. Άρα Νέστορ μεσοπέλαγα ή Νέστορ το παιδί του. Νέστορ μήπως ο φίλος, ο παιδιακός. Για πες μου. 1, 2, 3. Το πρώτο Νέστορ μεσοπέλαγα, το 1. Το 2 Νέστορ το παιδί σου. Δωροδοκημένος. Το 3 Νέστορ ο κολλητός σου. Μεσοπέλαγα, το 1, 2 το παιδί σου, 3 ο κολλητός σου. Πες μου, 1, 2 ή 3. 1, 2 ή 3. Θα φέρω το Στέλιο εδώ να μιλήσει μαζί σου. Και δεν σ' αρέσει. Δεν θα μιλάει καθόλου. Γεια σου. Όχι. Όχι πολύ, 5 λεπτάκια. Έλα. Πάμε από εκεί. Σε αφήνω μόνο. Αργά. Έλα, Στέλιο μου. Κάτσε εσύ εκεί με το αγόρι, με το πετράκι. Τι? Ναι. Άσε το αγόρι. Όχι βέβαια, εντάξει, ακούνε τη φωνή σου, αλλά είναι μαλάκα. Ναι. Λοιπόν, μαζί θα παίξουμε λίγο διαφορετικά τώρα. Απλά δώστε μου λίγο χρόνο. Λοιπόν, καλός ή κακός βρισκόμενος. Τι κάνετε? Πολύ καλά εσείς. Αρχίσαν οι πρώτες ζημιές. Λοιπόν, καλός ή κακός βρισκόμουν στο πιο πίσω δωμάτιο. Λόγω ότι τα κορίτσια μιλάνε λίγο χαμηλά, άκουγα και δεν άκουγα. Λοιπόν, δεν ξέρω ούτε με ποιον έχουν έρθει επικοινωνία, φαντάζομαι με αυτόν τον Πέτρο που λένε. Μέσα στις άκρες την έχω πιάσει λίγο την ιστορία. Λύπη. Σίγουρα υπάρχει λύπη. Σίγουρα υπάρχει λύπη. Το να χάνεται κάποιος κάτω από κάποιες περίεργες συνθήκες δεν είναι και το καλύτερο. Και δεν είναι σίγουρα καθόλου ευχάριστο για αυτούς που αφήνει πίσω. Εγώ δεν θα σου μιλήσω προσωπικά. Θέλω να σε διευκολύνω ίσως εσένα ή οτιδήποτε υπάρχει εδώ σαν μνήμη, σαν ενέργεια, σαν ιστορία που υπάρχει άφθονη εδώ. Θέλω να μου πεις το τι είναι αυτό που μπορεί να σε έχει πειράξει περισσότερο.
Λύπη. Ωραία. Λύπη γιατί δεν ήσουν μαζί με την οικογένειά σου. Λύπη γιατί ο άνθρωπος που αγάπησες, η γυναίκα σου θεωρητικά, έκανε τελικά οικογένεια με κάποιον άλλον και ίσως το έκανε και παιδιά ή μεγάλωσε. Λύπη. Το πες. Το καταλαβαίνω. Οπότε μάλλον γι' αυτό πρέπει να είσαι στεναχωρημένος. Το ότι ή δεν έκανες παιδιά ή ότι τα παιδιά σου τα μεγάλωσε κάποιος άλλος. Τέλος πάντων, πάντως κάτι μεταξύ της γυναίκας σου και παιδιών. Εξακολουθείς όμως να μην μου δίνεις κάποιες πληροφορίες που μπορεί να θέλω. Για μένα είναι σημαντικές για να μπορέσω να συνεχίσω τη συζήτησή μας. Θέλω να μου πεις τι ήταν το τελευταίο πράγμα που είδες. Που θυμάσαι μάλλον, όχι που είδες. Λύπη. Μπορεί να το εξηγήσουμε πάρα πολλά πράγματα αυτό. Προσδιορίσε μου η λύπη αυτή από πού προέρχεται. Δεν με βοηθάς αλλιώς. Πέτρο, εξακολουθώ να μιλάω με σένα. Λύπη. Πέτρο, εξακολουθώ να μιλάω με σένα. Κι εγώ λύπη θα αισθάνομαι αν δεν καταφέρω να πάρω από σένα 2-3 καλές πληροφορίες. Σε ρώτησα και πιο νωρίς. Αναγνωρίζεις το που βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή. Λύπη. Λοιπόν, σε κλείνω και σε ξανανοίγω. Άντε να δούμε τώρα. Ξακολουθώ και περιμένω τις απαντήσεις σου. Περιμένω να μου πεις κάτι. Μια πληροφορία. Πιο πριν μου έδωσες ένα όνομα. Μάλλον όνομα, τουλάχιστον. Τώρα ζητάω μια περιοχή ή ένα περιβάλλον που βρίσκεσαι. Μια περιοχή που θυμάσαι. Ίσως μια χρονολογία που θυμάσαι. Αν σου είναι τόσο δύσκολο, αν δεν έχεις την κατάλληλη ενέργεια, εδώ, αυτό εδώ πέρα το μαύρο το κουτάκι, είναι μια πολύ καλή πηγή ενέργειας. Πάρα πολύ καλή πηγή ενέργειας. Σου δίνω το δικαίωμα προσωρινά. Καλάιοπη. Καλλιόπη. Καλλιόπη. Βέβαια το έπες Καλάιοπη, αλλά έγραψε το όνομα Καλλιόπη στα λατινικά.
Αυτό λόγω ότι είναι γυναικείο όνομα θα το καταλάβω και θα το λάβω υπόψη μου ως το όνομα της γυναίκας, σωστά. Ο Πέτρος και Καλλιόπη. Εκτός. Εκτός τι? Καλλιόπη ονομαζόταν το παιδί σου, δηλαδή είχες κάποιο κοριτσάκι? Καλλιόπη ήταν το όνομα του πλοίου? Ναι, δεν ξέρω, επειδή τώρα μου πέταξε. Καλά η οποία. Ξανά. Καλλιόπη, ναι, δύο. Σας το βγάλε και σε εσάς. Οκ. Καλά μου μιλάει, τέλος πάντων. Μου πετάει 5-6 φορές την ίδια λέξη. Ωραία. Καλλιόπη λοιπόν είναι η γυναίκα σου. Πάρα πολύ ωραία. Ο Πέτρος και Καλλιόπη. Λόγω χρονολογίας να φανταστώ πλέον ότι ούτε η Καλλιόπη είναι στη ζωή. Οπότε, γεια σου Καλλιόπη. Γεια σου Πέτρο. Καλλιόπη, εάν έχω επικοινωνία μαζί σου, θες να μου αναφέρεις το όνομα του πρώτου σου άντρα? Θέλω το όνομα του πρώτου σου άντρα. Αυτού του άντρα που έχασες κάπου στη θάλασσα. Καλλιόπη Πέτρο. Περιμένω κάποιες απαντήσεις. Αν δεν έχουμε άλλη επίδραση, δεν μπορώ να σε βοηθήσω σε κάτι άλλο. Δεν μου δίνεις τροφή να έχω την επόμενη ερώτηση για να μπορέσουμε να έχουμε μια καλή επικοινωνία. Στο ξαναλέω. Αν δεν είσαι τόσο δυνατό ενεργειακά, σε αυτό εδώ το μαύρο το κουτάκι κρύβεται μια άφθονη πηγή ενέργειας. Όχι ατέλειωτη, αλλά είναι πολύ. Μωρό μου. Ναι, μωρό μου. Ποιο μωρό σου έχασες? Έχασες το μωρό στον άντρα σου προφανώς. Έτσι θα το καταλάβω εγώ. Πώς το λέγαν το μωρό σου? Ξέρεις Καλλιόπη, κατά κάποιο τρόπο είσαι υποχρεωμένη να μου πεις. Και είσαι υποχρεωμένη να μου πεις για φόρο τιμής στον άντρα σου. Αυτόν τον οποίο έχασες στη θάλασσα. Με όποιον τρόπο και να τον έχασες. Δεν θα το κρίνω εγώ αυτό. Μήπως δεν θυμάσαι πλέον το όνομά του? Μήπως ήθελες να ξεχάσεις το όνομά του, λόγω του ότι έγινε στο μέλλον αργότερα? Με αυτό εδώ παίζω, αυτό ξεσκονίζω. Μωρό μου. Πόσο σου λείπει?
Λοιπόν, δεν το κρύβω ότι εδώ που κάθομαι, έτσι ακριβώς όπως κάθομαι, αισθάνομαι σαν να υπάρχει άλλο ένα σώμα που κάθεται εδώ. Αλλά μπορεί να είναι και γιατί πλέον έχει φτάσει 3 παρά 10. Μπορεί να είναι αυτό. Πες μου για το μωρό σου, μίλα μου για το μωρό σου. Πώς τον λέγανε ή πώς την λέγανε. Αν ζήσατε όμορφα μαζί, σε ποια περιοχή, σε ποια χώρα ζήσατε. Αρνητικός. Να μην είσαι καθόλου αρνητικός. Να μην είσαι καθόλου αρνητικός. Ο λόγος που έχω έρθει εγώ σήμερα εδώ πέρα και η Κατερίνα, η γυναίκα μου, είναι γιατί ένα άτομο έχει βρει μια φωτογραφία σου και έχουμε μια πολύ μικρή ιστορία πίσω από αυτό. Και επειδή θεωρούμε ότι είναι κάτι πάρα πολύ άδικο, Αρνητικός. να μην είσαι αρνητικός, και θα θεωρούσαμε πάρα πολύ ωραίο, Αρνητικός. καλό και σωστό, επέμεινε όσο θες, να μας πεις λίγο κάποια ιστορία σου, να μας δώσεις κάποιες λεπτομέρειες, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Ίσως να ηρεμήσεις εσύ περισσότερο. Ή το μωρό σου να ησυχάσει περισσότερο, αν θες να το πούμε έτσι. Ή σταμάτησες να είσαι αρνητικός, ή σκέφτεσαι λίγο περισσότερο αυτά που σου είπα. Κοίτα να δεις κάτι. Επισκεφτείτε με. Δεν ξέρω με πού. Το μόνο πράγμα που έχουμε από σένα είναι μια φωτογραφία. Που σε ένα έτσι θαραλέο, όμορφο και υπερήφανο ναυτάκι. Το μόνο τυπικό κοινό που έχουμε είναι ότι κι εγώ υπηρέτησα στο πολεμικό ναυτικό. Αλλά μάλλον δεν παίζει ρόλο για σένα, γιατί είσαι αρνητικός. Πώς θα λέγανε το μωρό σου? Σε καμία περίπτωση. Ωραία. Ή σε καμία περίπτωση δεν θες να μου πεις πώς το λέγανε το μωρό σου, ή σε καμία περίπτωση δεν Σε έχουμε... καμία περίπτωση. Το είπαμε. Δεν έχουμε κανένα κοινό λόγω του πολεμικού ναυτικού και το ναυτικό που ήσουν εσύ. Ναι, το είπαμε. Είναι τυπικά κάτι κοινό. Και άλλη εποχή. Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση τι? Δεν θες να μου πεις τι σε καμία περίπτωση? Μήπως αυτή σε καμία περίπτωση είναι Καλλιόπη που δεν θέλει να μας πει για τον πρώτο της άντρα? Σε καμία περίπτωση. Κοιτάξτε κάτι. Τόσο επιμονή μόνο οι γυναίκες έχουν. Χωρίς παρεξήγηση. Είναι από τις λίγες φορές που με κάνει μια οντότητα, μια μνήμη
Σε καμία περίπτωση. να αντιδρώ έτσι. Και να είμαι και λίγο επιθετικός. Σε καμία περίπτωση. Πες κάτι άλλο. Είδες τώρα ο αρνητικός σου εσύ. Λες συνέχεια το ίδιο πράγμα. Και έτσι αποκλείεις και την επικοινωνία. Αν ακούτε κάτι ψουψουψου, ψιψιψι, είναι τα κορίτσια που σου το κουβεντιάζουν. Αν τελικά τον Πέτρο δεν το αφαίρεσε τη ζωή ένα σκηνή, αλλά το αφαίρεσε τη ζωή κάποιο τελείως υπαρκτό άτομο. Θέλω το όνομά του. Έτσι κι άλλως πλέον έχουμε 2026, αποκλείεται να ζει. Αποκλείεται να ζει. Δεν σε βλέπω τόσο οκ, τι γίνεται. Σας ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Και εμείς ευχαριστούμε. Αλλά θα ήθελα λίγο ακόμα την επικοινωνία σου, παρακαλώ. Ούτε πρόκειται να σε κυνηγήσουμε, ούτε πρόκειται να σε κατηγορήσουμε, ούτε να σε κακολογήσουμε γενικότερα, τίποτα από όλα αυτά. Στο λέω και στο ξαναλέω. Έχουμε 2026. Η δικιά σου εποχή είναι γύρω στο 1900 με 1920, κάπου εκεί μέσα. Άρα στην καλύτερη των περιπτώσεων πρέπει να είσαι 2016 χρονών και πάνω. Οπότε, τι είπε. Πρέπει να είπα κάποιο λάθος γιατί παρακολουθούσα λίγο τα κορίτσια. Ή είσαι 116 χρονών και πάνω. Δεν Οπότε, ξέρω. ωραία. Πες μας ό,τι ξέρεις. Πες μας ό,τι θυμάσαι. Απλά πράγματα. Πες μου κάτι σημαντικό. Πες μου κάτι σημαντικό για σένα. Ωραία. Την κοπέλα εδώ που σε βρήκε, στη φωτογραφία. Πόσο τη συμπαθείς. Διαμονή. Ναι, ναι. Σε έχει κρεμασμένη στον τοίχο. Σε έχει κρεμασμένο στον τοίχο. Οπότε θεωρείται ότι είσαι σε διαμονή εδώ μαζί της. Είναι πολύ ευαίσθητη αυτή η καρδιά μου, κάτσε. Πορτρέτο. Σωστά, σε έχει σε πορτρέτο. Την εποχή εκείνη οι φωτογραφίες λεγόντουσαν πορτρέτο. Πάρα πολύ σωστά. Είσαι υπερήφανος. Βλέπεις τον εαυτό σου έτσι τόσο λεβέντη.
Θα σου κάνω μία τελευταία ερώτηση. Ήσουν παντρεμένος με την Καλλιόπη ή περίμενες να ξεπαρκάρεις για να παντρευτείς την Καλλιόπη? Δεν ξέρω. Δεν είχατε αποφασίσει ακόμα, Σας ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Θα κλείσω. Δεν ξέρει αν θα καταλάβει. Το κορίτσι μας κάνει το σπίτι της μέσα να μου φεύγουν. Να παντρεύεται. Ωραία. Απλά να το ξαναπώ γιατί δεν ξέρω αν το έχουν ακούσει. Λοιπόν, η κοπέλα που έχει αυτόν εδώ πέρα το χώρο που έχει και τη φωτογραφία, κατά καιρούς έχει κάνει τις διαδικασίες τέλος πάντων μέσω GhostTube και αυτή τη δεν χρησιμοποιείς. Ναι. Αυτή τη συσκευή και την εφαρμογή για να βρει κάποιες απαντήσεις και εκείνη. Πάρα πολλές φορές της έχει δώσει τη λέξη νυμφεύομαι, κοινώς παντρεύομαι. Απλά σας το ξαναπαλαμβάνω, δεν ξέρω αν την ακούσατε. Δεν ξέρω. Θέλετε να κάνουμε κάτι άλλο? Καταρχήν δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα, κοιμάται κόσμος πάνω, δεν είναι. Είναι κρίμα. Όλα τα υπόλοιπα κάνουν φασάρια. Χώρο δεν έχουμε να κινηθούμε με ράβδους, σε κρεμές και τέτοια πράγματα. Θα μας πλακώσει ο χώρος πραγματικά. Τραγωδία. Τώρα μου τα δίνεις που θέλω να κλείσω, λοιπόν. Τραγωδία. Ναι, σε βρήκε τραγωδία. Μπορεί να πιάνει λίγο σηματάκι από το κινητό. Στο έχω πει είναι υπέρυθρες. Λοιπόν, τραγωδία. Ναι, σε βρήκε τραγωδία. Ήσουν ένας νεαρός, ο οποίος ταξίδευες. Κοίτα εδώ. Πού? Λοιπόν, ο οποίος ταξίδευες και πάνω στο ταξίδι σου, είτε από κάποιο... αυτό όντως δεν το κάνει κανείς μας. Ναι, όντως. Οκ, συνέχισε. Ωραία. Εντάξει, αυτό όντως δεν το κάνει. Είναι μακριά και από την μπαταρία. Λοιπόν, και είτε από ένα κακό γεγονός, από μια κακιά στιγμή που λένε, ή κάποιος σκόπιμα σου αφαίρεσε τη ζωή. Εμείς έχουμε το μοναδικό στοιχείο, μία φωτογραφία σου και τίποτα άλλο. Και από κάποια στοιχεία που μας έχεις δώσει ότι μάλλον σε λένε Πέτρο και ότι η κοπελίτσα σου τη λέγαν Καλλιόπη. Σε κανέναν λογαριασμό. Εντάξει, υπερήφανος ναύτης, το είπαμε. Αλλά μην μου κολλάς γιατί και εγώ πολεμικό ναυτικό έκανα και άντε τώρα θα βγάλουμε έξω τα μπράτσα. Λοιπόν, καλά κάνεις που δεν δίνεις λογαριασμό. Αλλά εδώ μιλάμε για κάτι άλλο. Εσύ είσαι σε άλλη διάσταση, εμείς είμαστε εδώ και προσπαθούμε να καταλάβουμε κάτι. Λοιπόν, σε ακούω. Σε κανέναν λογαριασμό. Ωραία. Θέλω να μου πεις αν είχες παιδί. Γιατί να βγάζεις ένα παιδάκι μες στο σπίτι σου. Αυτό παίζει days, δεν θα σου πει τίποτα. Το παίζει days, δεν θα σου πει τίποτα. Θέλω να μου πεις αν είχες ένα παιδάκι, γιατί εγώ δεν βλέπω το παιδάκι. Τώρα αν ψάκι σου ήτανε, παιδάκι σου ήτανε, τι ήτανε? Για πες μου το Πετράκι. Δεν σ' αρέσει που σου λέω Πετράκι. Δεν μιλάς σε μένα. Δεν σου αρέσει που ξέρω. Πιο πολύ μίλησες με το Στέλιο παρά με μένα. Το ξέρω.
σου αρέσει ο Στέλιος. Εντάξει, εγώ επικοινώνησα μαζί. Ναι, εγώ επικοινώνησα. Πονούσα. Πονούσες. Ρε μαγκά, ενδέχεται να ήσουν άρρωστος. Να κουβαλούσες κάποια αρρώστια, να έχεις πάθει κάποια πάθηση. Να είχες μάλλον, να βγάλεις κάποια πάθηση. Σκορβούτο, μαλάρια, χίλιες δυο. Πονούσα. Ναι. Από τι πονούσες? Hello, Αφρικά. Πονούσες, μόνο αυτό θυμάσαι? Δεν θυμάσαι τίποτα άλλο? Πέτρο, Καλλιόπη. Πρωτοξάρφος του λαγοκέφαλου. Πονούσα. Ωραία. Κι εγώ πονάω. Πονάγανε τα κόκαλά σου. Πόναγε το κεφάλι σου. Πόναγες τους πνεύμονες, στην κοιλιά. Βοήθα, πες κάτι. Ξέρεις, δεν είμαι ο μόνος που θέλω να μάθω την ιστορία. Ξέρω, θα μου πεις πάλι πονούσα. Κουράστηκες. Πώς νιώθεις? Εξενωμένος, Λυπημένος? Όχι. Διαγράφηκε. Άδειος. Άδειος. Και γράφτηκε. Γι' αυτό το κοίταξα και... Και ανάβει και αναβοσβαίνει και αυτό. Και γράφτηκε Ναι, την το ιστορία. ένα πρέπει να το δω. Σαν διαγράφει. Διαγράφτηκε η μνήμη σου, διαγράφτηκε η επιθυμία σου, διαγράφτηκε η ιστορία σου. Αυτό είναι λίγο πιο σημαντικό. Ωραία, κοίτα να δεις. Πήγε 3 και 10. Ναι. Εγώ αυτό που ζητάω είναι να αφήσει σε ηρεμία το κορίτσι μας εδώ. Διαγράφηκε. Πόσο χρόνο είναι? 116 υποτίθεται. Τουλάχιστον 116. Αν ζούσε θα ήταν Γιατί, 116. ναι, είναι κάπου στο 1900 με 1920 φωτογραφία. Ναι. Αν είναι 10 χρονών, πάμε, μάλλον, θα έκανα μπάχαλο τα μαθηματικά τώρα. Ναι. Πες 1920. 2026 Ναι. είμαστε 100 χρονών. Ωραία. Έτσι. Ναι. Όπως και να είναι, 10 χρονών να ήταν. Φιλόλογος. Ναι. Άρα πάμε για 110.
Μπράβο. χρόνο. Ναι, αποκλείεται να ζούσε αυτή τη στιγμή, Όχι, θα τον είχαν γράψει ούτε, εφημερίδες. ούτε η αγαπημένη του. Οπότε μιλάμε για 120-130 χρονών περίπου. Ούτε το, Διαγράφηκε. ναι, Το πες. ούτε η αγαπημένη του είναι ζωντανή. Έτσι. Το οποίο σημαίνει ότι, δεν έζησε, δεν τη χόρτασε, δεν την είδε, του πήραν τη ζωή άδικα, εγώ αυτό βλέπω. Τον άνθρωπό του που υποτίθεται ότι παντρευόταν, Διαγράφηκε. δεν την παντρεύτηκε. Άρα, εγώ αυτό που θέλω είναι ότι πιστεύει ότι το κορίτσι μας είναι η μεταψύχωση της γυναίκας του. Αυτό μου βγάζει εμένα, ναι. Είναι τυχαίο που βρέθηκε η φωτογραφία στα χέρια της. Όχι, αλλά όμως το κακό για αυτόν είναι ότι δεν έχει καλή επικοινωνία, δυνατή επικοινωνία για να μας πει, να μας δώσει λεπτομέρειες. Μπορεί να βοηθήσουμε κάπου. Είτε τον ίδιο, είτε την κοπέλα που έχει τη φωτογραφία της, είτε κάποιον απόγονο του. Αυτός πρέπει να προχωρήσει προς τη γυναίκα του. Πρέπει να φύγει από εδώ. Δεν πρέπει να μένει άλλο εδώ. Αν δεν έχετε κάτι άλλο, Δεν έχω κάτι άλλο. Ναι. Εγώ θα ήθελα. να σε ρωτήσω κάτι. Εγώ αυτό που ζητάω, μισό λεπτάκι. Διαγράφηκε. Άιντε πάλι. Αυτό που ζητάω είναι να προχωρήσει και να πάει εκεί που πρέπει, στην γυναίκα του που τον περιμένει. Ναι. Γιατί δεν έχει καμία δουλειά εδώ. Θεωρώ ότι θα την έχουν κάνει την κίνηση αυτή. Μπράβο. Ούτε να προκαλεί ψύχωση μέσα από όνειρα με την κοπέλα μας εδώ πέρα που είναι ζωντανή. Ναι. Ωραία. Να κάνει attachment. Θέλω Γιατί να attachment ρωτήσω. κάνει αυτή τη Θέλω στιγμή. να ρωτήσω κάτι τελείως διαφορετικό. Ναι, Την ιδιοκτήτρια. ναι. Πες μου κάτι. Πονούσα. Το ξέρουμε. Δεν είχες τώρα, δεν έχασες την ευκαιρία. Αυτό εδώ είναι απεικόνηση από του Edgar Allan Poe. Ξέρεις, θα ήθελα πάρα πολύ να του πάρω άλλο ένα τελευταίο πλάνο. Μπορεί. Προσέχω. Ωραία. Προσέχω γιατί τα πάντα εδώ πέρα είναι επικίνδυνα. Αδερφέ, τα πάντα. Λοιπόν, κάτσε τώρα εσύ εδώ πέρα στην άκρη. Ευχαριστούμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το έχω ξαναπεί. Δίνουμε Να κάτι τα την δω. έννοια. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Ίσως να ξαναπούμε κάτι. Απλά Έχουμε προσοχή. εδώ τώρα. Πολλές συνθήκες. Κάτσε λίγο γιατί θέλω να αλλάξω το πλάνο. Ναι. Απάντησε ναι. Τώρα που σου απάντησε είναι αργά, πες του. Λοιπόν, για όσους έχουν διαβάσει Edgar Allan Poe ή γενικά γουστάρουν Edgar Allan Poe, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό. Πάρα πολύ χαρακτηριστικό. Το Λαμπατέρ, Πορτατίφ, Το πουλί. με το κρανίο, το κοράκι και τα σχετικά. Δεν φαίνομαι καθόλου. Ζούσα και το βίντεο κατά λάθος. Λοιπόν, Το έκανες delete. όχι. Α, Το σταμάτησα κατά λάθος. ωραία. Πήγα να γυρίσω τη... Ηχογραφείτε. Ναι, ηχογραφούμε. Εντάξει, τώρα μου τα λέει. Ναι, τώρα είναι αργά, πες του. Τώρα το χάσα. Λοιπόν, ναι, ηχογραφούμε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι. Πρώτον, ευχαριστώ το κορίτσι μας που μας δέχτηκε μέσα στο σπίτι της. Και είδαμε όλα αυτά τα αντικείμενα, τα απίστευτα. Που μας εμπιστεύτηκε να περπατάμε μέσα εδώ πέρα. Ναι. Δηλαδή, πάνω στα τύπη κιόλας περπατάγαμε, μην πειράξουμε και μην παίζει τίποτα. Θεωρώ ότι βγάλαμε κάτι εδώ πέρα με τον συγκεκριμένο. Μας είπε 2, 3, 4, 5, 10 πράγματα. Εγώ αυτό που θέλω είναι να βρει ειρήνη. Και αυτός και το κορίτσι μας εδώ πέρα. Να βρει την ησυχία της και την ηρεμία της. Αυτό ζητάω από αυτόν, να την αφήσει σε ηρεμία και ησυχία και να προχωρήσει εκεί που πρέπει να πάει να συναντήσει τους δικούς του. Ωραία. Αυτά. Και εγώ από τη δικιά μου τη μεριά, αν φαίνομαι αυτή τη στιγμή γιατί τα έχω γυρίσει όλα ανάποδα, ευχαριστώ πραγματικά αυτό τον πραγματικά αξιολάτρευτο άνθρωπο ο οποίος έχει χάσει χρόνο από τη ζωή του. Έχει αφιερώσει τη ζωή της στο να συλλέξει όλα αυτά. Και πραγματικά στο βίντεο δεν φαίνονται όλα. Υπάρχουν πράγματα πίσω από αυτά που βλέπετε και πολλές περιπτώσεις υπάρχουν και πιο πίσω ακόμα κι άλλα πράγματα από όλα αυτά που βλέπετε.
Λοιπόν, αυτό ήταν έτσι μια μικρή ερευνούλα σε ένα πολύ ιδιαίτερο χώρο. Και από μένα καλή νύχτα σας. Καλή. Τι είπες εσύ? Είπα καλή. Καλή νύχτα.